Focus 103,6. Πριν λαλήσει το μαύρο πρόβατο με τον Αλέξανδρο Τσίγκο. Καλή εβδομάδα σε όλες και σε όλους σας. Σήμερα, πριν ξεκινήσουμε και να κατανοήσουμε γιατί τα πολιτικά κόμματα, και δεν αναφέρομαι στις ηγεσίες τους, μέχρι τελευταίο μέλους, βρίσκονται και κάνουν έναν πόλεμο ενάντια στην υπόλοιπη κοινωνία, θα πιάσουμε ένα θέμα το οποίο πολλές φορές το έχουμε ακούσει, πολλές φορές το συζητάνε, αλλά υπάρχει μια ομερτά που, αν την κατανοήσουμε τους λόγους της, νομίζω ότι εξηγούμε και εξηγείται για ποιο λόγο. Για όλους τους λόγους τους οποίους υπάρχει αυτή η ομερτά και αφορά το χρέος. Θα ξεκινήσουμε έτσι κάπως συμβατικά. Το ελληνικό κράτος δεν απέκτησε χρέος. Το ελληνικό κράτος γεννήθηκε μέσα σε αυτό. Και λίγο πολύ έτσι η ιστορία αυτή, κάπου περισσότερο, κάπου λιγότερο, πολλές φορές και καθόλου, είναι ακουστή. Τα δύο δάνεια του Λονδίνου, το 1824 και το 25, ήταν ονομαστικά της αξίας των 2.800.000 λιρών. Στην Ελλάδα έφτασαν λιγότερο από 1,3 εκατομμύρια, γύρω στο 46%. Και ήδη αντιστοιχούσαν στο 120% του ακαθάριστου, θα λέγαμε, εθνικού προϊόντος του 1833. Πριν καν αναγνωριστεί ως κράτος, η Ελλάδα ήταν χρεωμένη πάνω από το 100%, με το δάνειο της ανεξαρτησίας του 33, 60 εκατομμύρια γαλλικά φράγκα, με την εγγύηση της Αγγλίας, της Γαλλίας και της Ρωσίας, η συνολική έκθεση ξεπερνούσε το 200%. Και από εκείνο το δάνειο, από τα 44,5 εκατομμύρια δραχμές που εκταμιεύτηκαν, μόνο τα 9 εκατομμύρια, το 20%, έφτασαν στα ελληνικά ταμεία. Τα υπόλοιπα κρατήθηκαν ως προμήθειες, προκαταβολή, τόκοι, αποπληρωμή παλαιότερων δανείων. Και έτσι ξεκινάει και η πολιτική ζωή του τόπου. Ακριβώς το ίδιο μοτίβο συμβαίνει το 2010. Δανειζόμαστε για να πληρώσουμε παλιούς τόκους, το φρέσκο χρήμα δεν έφτασε ποτέ στην οικονομία, 5 στάσεις πληρωμών ακολούθησαν τη δημιουργία του ελληνικού κράτους. Το 1826, το 1843, το 1860, το 1893, το 1932. Η πρώτη κράτησε 53 χρόνια και εκείνη του 1932 έκλεισε μόλις το 1964, δηλαδή 32 χρόνια μετά. Όταν είπε ο Χαρίλαος Τρικούπης το δυστυχώς επτοχεύσαμε και κατόπιν επευλήθηκε ο διεθνής οικονομικός έλεγχος, ήταν η πρώτη τρόικα, η τρόικα του 19ου αιώνα. Το τεκμηριωμένο συμπέρασμα των Ρέινχαντ και των Τρέμπες είναι ότι η χώρα αυτή, αυτός ο τόπος, έχει περάσει περισσότερο από το μισό του βίου της από την ανεξαρτησία όσο σήμερα σε καθεστώς χρεοκοπίας και αναδιάθρωσης. Η παγίδα, όπως δείχνουν, δεν είναι το χρέος καθ' αυτό. Είναι σαφέστατα η εξωτερική εξάρτηση. Και το κρίσιμο σημείο που δεν λέγεται, αυτό το χρέος δεν σχεδιάστηκε ποτέ να εξοφληθεί. Και θα κατανοήσουμε γιατί δεν σχεδιάστηκε ποτέ να εξοφληθεί, αλλά θα αποδείξουμε κιόλας ότι έχει πληρωθεί. Τουλάχιστον στο μεγαλύτερο του μέρος. Σχεδιάστηκε για να εξυπηρετείται στο διηνεκές, συνεχώς. Και ο μηχανισμός έχει 3 γρανάζια. Το πρώτο λέγεται αναχρηματοδότηση του χρέους. Κάθε ομόλογο που λύγει δεν πληρώνεται, αντικαθίσταται από ένα καινούριο. Το κεφάλαιο δεν επιστρέφει ποτέ πίσω στους δανειστές, απλώς μετακυλίεται. Γι' αυτό οι ακαθάριστες εκδόσεις όλων των δεκαετιών φτάνουν στα 3 εκατομμύρια, ενώ το απόθεμα μένει σταθερό. Πληρώνεται μόνο ο τόκος, το αένα, ο ενίκιο, πάνω στο μελλοντικό, θα λέγαμε, προϊόν του έθνους. Το δεύτερο γρανάζι είναι η αναβολή. Θα σας δώσω για ένα παράδειγμα. Οι τόκοι των 96,4 δισεκατομμυρίων από τα δάνεια του EFSF είναι αναβεβλημένοι έως τον Δεκέμβριο του 1932. Δεν μας χαρίστηκαν, κατατέθησαν, μετατέθησαν και θα γίνουν πληρωτέοι μετά το 2033. Η λέξη των επίσημων δανείων
απλώνονται ως το 2070. Μπορεί ο κύριος Τσίπρας να λέει ότι ήταν μια τυχαία, θα λέγαμε, συναρμόζουσα στην νομοθεσία το 99 χρόνια του ΤΑΙΠΕΔ. Μάλιστα. Αυτό δεν είναι ένα σενάριο. Είναι υπογεγραμμένο χρονοδιάγραμμα που δεσμεύει φυσικά και τις αγέννητες γενιές. Το τρίτο γρανάζι είναι το πιο σιωπηλό. Το ενδοκυβερνητικό χρέος, μέσω των ρέπος. Αντλεί δηλαδή το κράτος από τα διαθέσιμα ταμιακά των ασφαλιστικών ταμείων, νοσοκομείων, δήμων στον κεντρικό λογαριασμό, δανείζεται δηλαδή από τις ίδιες τις συντάξεις και τις υποδομές και καλύπτει τις τρέχουσες του ανάγκες. Είναι των 62 δις. Είναι, όπως θα το έθετε μια πραγματική αντιπολιτευτική ανάγνωση, το χρέος που το κράτος χρωστάει στον ίδιο το λαό και που αν ζητηθεί πίσω δεν υπάρχει. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι το συνολικό χρέος της Ελλάδας σήμερα είναι 427 δισεκατομμύρια ευρώ. Τώρα, για να οικοδομήσω εγώ το επιχείρημά μου, ήθελα να δω από το 1974 στο 2000, μετατραπόμενα σε ευρώ, ισοδύναμα της εποχής, πόσα ακριβώς δανειστήκαμε, ποιο ήταν το χρέος και τι τόκους έχουμε πληρώσει. Το χρέος ήταν 141 δισεκατομμύρια μέχρι το 2000. Οι τόκοι που πληρώσαμε στο σύνολο από το 1970 έως το 2020 είναι 171 δισεκατομμύρια. Προσέξτε. Πληρώσαμε ένα γενναίο τοκογλυφικό ποσό στους δανειστές μας. Έτσι. 171 δις για 141 δις. Υπάρχουν όμως και χειρότερα. Είναι η εποχή του ευρώ, των μνημονίων, από το 2001 μέχρι το 2026. Σε αυτά το σύνολο των όσων δανειστήκαμε, προσέξτε κάτι, είναι 200, το 421. Οι τόκοι που έχουμε πληρώσει πίσω είναι 218 δισεκατομμύρια. Ή αν το πάμε στα 259 δισεκατομμύρια που χρωστάει η ελληνική κυβέρνηση, έχουμε πληρώσει 218 δις. Που σημαίνει ότι το νούμερο που δεν λέγεται ποτέ, ότι οι συσσωρευτικοί τόκοι που έχουμε πληρώσει από το 1945 μέχρι το 2026 είναι 430 δισεκατομμύρια ευρώ. Όσο σχεδόν ολόκληρο το χρέος που χρωστάμε σήμερα. Που το χρέος, όπως είπαμε, είναι ένα σταθερό ποσό που βεβαίως αυξάνει με τους τόκους τα χρεολύσια, αλλά αυτά ήταν. Δανειστήκαμε 427, αποπληρώσαμε 430. Και θέλω θα αποφύγω δηλαδή να μιλήσουμε την αποπληρωμή καταρχάς των παλαιών κεφαλαίων, τους τόκους που έγιναν με όλα αυτά εδώ, τις ανακεφαλαιοποιήσεις των τραπεζών, το κίνητρο της αναδιάρθρωσης, δηλαδή το PSI, το κούρεμα κτλ. Αυτό το οποίο είναι τρομακτικό είναι ότι στο τέλος του 2070 για αυτό το ποσό, πέρα από αυτά τα οποία έχουμε πληρώσει, θα πληρώσουμε άλλα 585 με 760 δισεκατομμύρια. Δηλαδή 2,5 με 3 φορές το κεφάλαιο που δανειστήκαμε. Και το πιο φρικτό από όλα είναι ότι αν είχαμε εμείς, για παράδειγμα, δανειστεί, προσέξτε κάτι, 400 δις για 50 χρόνια, αυτό το κεφάλαιο δηλαδή, πόσο θα ήταν κανονικά, με 1,2% να βάλουμε ένα επιτόκιο, σαν αυτά που
υποτίθεται βάζουν στα χρέη, όχι στα χρέη, στις μετακυλήσεις των χρεών στα κράτη. Λοιπόν, το κεφάλαιο θα ήταν, να πούμε, ότι πήραμε 427 δισεκατομμύρια πριν από 50 χρόνια. Ή το παίρνουμε τώρα, για παράδειγμα. Διάρκεια 50 χρόνια. Θα είχαμε πληρώσει στο τέλος των 50 ετών, δίνοντας κάθε χρόνο 11,5 δισεκατομμύρια, 570 δις που είναι αποπληρωμή και του κεφαλαίου και του τόκου. Οι τόκοι θα ήταν 143 δις, που σε σύγκριση με τα 730 με 900 δις που θα πληρώσουμε, αντιλαμβάνεστε για την τεράστια κλοπή που έχει συμβεί. Και πώς κρύβεται αυτός ο λογαριασμός? Πάνω στους 400 δις ευρώ σε τόκους, το ποσό δεν εμφανίζεται πουθενά συγκεντρωμένο. Και δεν είναι τυχαίο. Κρύβεται με 5 απλούς τρόπους. Πρώτα σου δείχνουν ποσοστό και όχι ευρώ. Η τόκη είναι το 2,9% για παράδειγμα του καθάριστου εθνικού προϊόντος και ακούγεται μελιτέο, ενώ σε απόλυτα ευρώ είναι ένα βουνό. Δεύτερον, σου δείχνουν πάντα το ετήσιο, ποτέ το συσσωρευτικό. Π.χ. φέτος πληρώσαμε 7 δισεκατομμύρια. Είναι κάτι διαχειρίσιμο. Τα 65 χρόνια μαζί, κανείς δεν τα βάζει σε άθροιση. Τρίτον, προβάλλουν τη λογιστική, τη δημιουργική λογιστική, αντί της ταμιακής. Η επίσημη μέτρηση εξομαλύνει τα λεφτά που όντως έχουν φύγει από το ταμείο. Ιδίως μετά το φούσκωμα ανάμεσα στο 2022 και 2024, όπου μόνο το 2022 φύγανε για τόκους, μόνο για τόκους, 24,5 δισεκατομμύρια. Τέταρτον, μετατρέπουν τη δραχμή με το κλείδωμα του 2001, όπου συρρυκνώνεται το χρέος του 80 και του 90 έως και 3 ή και 6 φορές, ανάλογα με το πώς θέλεις να το ερμηνεύσεις. Και πέμπτον, με τις αναβολές και τα swaps, οι τόκοι του EFSF μετατίθενται από το 2030, τα swaps μετακινούν το κόστος σε άλλες χρονιές και το ενδοκυβερνητικό χρέος απαλήφεται από το επίσημο νούμερο, ρίχνοντας για παράδειγμα τα 427 που είναι σήμερα στα 363. Και κλείνει ο βρόχος, γιατί ο δανειστής δανείζει το κράτος. Όχι. Δανείζει και χρεώνει έναν λαό. Και ο λαός λιγοστεύει. Το 2025 η Ελλάδα κατέγραψε 66.532 γεννήσεις, τις λιγότερες από το 1932. Ο δείκτης γονιμότητας είναι 1,24. Ξέρετε ποια είναι η εικόνα? Σε ένα μετριοπαθές σενάριο, ότι το 2025 είχαμε 66.500 γεννήσεις και το χρέος αναεργαζόμενο ήταν 103.000 ευρώ. Το 2080, αν δεν είναι το 2070, οι γεννήσεις στην Ελλάδα θα έχουν φτάσει στις 5.700 παιδιά το χρόνο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Όλες οι προϋπολογισμοί, το να κοιτάξουμε το αύριο κτλ. Απλώνονται σε ένα επίπεδο πενταετίας. Για ποιο λόγο? Για 2 λόγους. Πέρα από το ότι όλοι είναι συνεννοημένοι. Ο λόγος είναι ότι μέσα στην πενταετία οι γενιές φεύγουν, προστίθενται, η μνήμη αλλοιώνεται, δεν μπορούμε να κρατήσουμε το μέτρημα και όλα φαίνονται ότι βρίσκονται υπό έλεγχο. Η κατάληξη λοιπόν είναι πάρα πολύ ψυχρή. Ένα χρέος που τρέχει ως το 2070 οριμάζει ακριβώς όταν οι εργαζόμενοι θα είναι λιγότεροι στην ιστορία αυτού του τόπου. Και το 2080 σε αυτό το σενάριο γεννιούνται μόλις 5.700 παιδιά και μόνο ένας εργαζόμενος σηκώνει πάνω από το 1/4 του εκατομμυρίου σε δημόσιο χρέος πριν καν μπει το ιδιωτικό χρέος. Δεν αποπληρώνεται από τους ανθρώπους που δεν γεννήθηκαν, αποπληρώνεται από τις περιουσίες των όσων φεύγουν. Γιατί εκατοντάδες χιλιάδες ακίνητα γενναιών που σβήνουν χωρίς κληρονόμους περνούν μέσω έμφυα πληστηριασμών και αδιάθετων κληρονομιών στους δανειστές και τα φανς.
Η εγγύηση του ανώτερου μνικείου στο τέλος είναι το ίδιο το χώμα. Μεταβιβάζει χωρίς πόλεμο, με τη δημογραφική εξάλειψη. Αυτό ακριβώς σημαίνει και πέρασμα από το συνανίκην στο να ανήκεις κάπου αλλού. Ένας λαός που πάβει να είναι συνέτερος γίνεται ρευστοποιήσιμο, θα λέγαμε, ενέχειρο. Ας επιστρέψουμε λιγάκι, αφού ακούσαμε πόσο μειώθηκαν και πόσο γρήγορα μπορείς να εγχειριστείς. Θα το δούμε αύριο, γιατί τώρα δεν προλαβαίνουμε. Πάντως μπαίνεις μέσα, στεναχωριέσαι, δεν θα περιμένεις πάρα πολύ. 4 μηνάκια. Ας πάμε λοιπόν να δούμε τι ακριβώς και γιατί συμβαίνει όλο αυτό. Ας ξεκινήσουμε από μια εικόνα. Όχι για εντυπωσιασμό, αλλά επειδή εξηγεί τα πράγματα. Τα κόμματα εξουσίας στην Ελλάδα δεν κατοικούν μέσα στην κοινωνία, όπως και τα υπόλοιπα, τα περιφερειακά της εξουσίας. Τρέφονται από αυτήν και έχουν όλα τα γνωρίσματα ενός ζωντανού οργανισμού. Έχουν σώμα, έχουν το μηχανισμό, τα κύτταρα, τα μέλη, έχουν ένα μεταβολισμό, τη ροή αξιωμάτων, διορισμών, αναθέσεων και χρήματος. Όμως ο μεταβολισμός τους είναι εκείνος του παρασίτου. Ό,τι απορροφούν, το απορροφούν από τον ξενιστή. Το μέλος τρέφει το κόμμα. Το κόμμα τρέφεται από το κοινωνικό σώμα, σαν βδέλα πάνω στο κορμί της, και όσο πληθαίνουν τα κύτταρα, τόσο βαθύτερα μπήγεται, ας πούμε, το στόμα τους στη σάρκα. Τέτοιοι οργανισμοί, μια ολόκληρη οικογένεια πολυκύτταρων βδελών, κρέμονται από το ίδιο σώμα εδώ και δεκαετίες. Εναλλάσσονται στην πληγή και δεν αφήνουν ποτέ την τρύπα που έχουν ανοίξει στο δέρμα αυτού του λαού. Και τα κύτταρα δεν είναι μόνο τα εγγεγραμμένα μέλη. Είναι ο κάθε ένας που κρατιέται δεμένος στο μεταβολισμό από μια μικρή προσδοκία. Ο μισθός που περιμένεις, ο διορισμός που δεν έρχεται ή που τον ελπίζεις, η μικρή αμοιβή από κάποιο μικρό εργολαβικό έργο, το μικρό έργο που περνάει από το χέρι του κόμματος. Δεν χρειάζεται να σε πείσει, αρκεί να σε κρατά μόνιμα δεσμευμένο και υποχρεωμένο. Έτσι απλώνει το παράσιτο μέσα στην κοινωνία, όχι με την πεποίθηση, αλλά με την εξάρτηση. Και κάθε τέτοια μικρή, αθώα προσμονή είναι ακόμα ένα κύτταρο που το τρέφει. Η αξία της εικόνας είναι ότι διαλύει μια εύκολη αντίρρηση. Όταν λες ότι το πολιτικό σύστημα διεξάγει πόλεμο ενάντια στην κοινωνία, κάποιος θα ρωτήσει ποιος τον σχεδιάζει, πού βρίσκεται το στρατηγείο. Το παράσιτο απαντά αντί για μας. Η βδέλα δεν μισεί τον ξενιστή, δεν συνομωτεί σε πίσω δωμάτια, δεν το χρειάζεται αυτό. Χρειάζεται μόνο ένα πράγμα. Να συνεχίσει ο ξενιστής να την τρέφει και από τίποτα και κανένα λόγο να μην ξεκολλήσει. Έτσι ο πόλεμος θα λέγαμε ότι δεν κηρύσσεται σε μία μονάχα σύσκεψη. Είναι η καθημερινή λειτουργία ενός οργανισμού που για να επιβιώσει πρέπει να εξαντλήσει αένα το ξενιστή του. Είναι, ας πούμε, θα λέγαμε πόλεμος χωρίς στρατηγό. Και ακριβώς γι' αυτό ολοκληρωτικός. Το φαινόμενο δεν είναι ελληνικό προνόμιο. Ο Μάριο Βάργκας Λιώσα ονόμασε το μεξικάνικο PRI, την τέλεια δικτατορία. Ένα καθεστώς που κράτησε ανέπαφο το δημοκρατικό κέλυφος, εκλογές, βουλή, εφημερίδες, ενώ ο μεταβολισμός του είχε ήδη καταπιεί το κράτος. Και όταν το 2000 έπεσε επιτέλους το PRI, το παράσιτο δεν πέθανε. Άλεξε απλώς διαχειριστή. Γεννήθηκε τότε ο σαρκαστικός όρος στο Μεξικό PRIAN. Το PRI που ήταν το Σοσιαλιστικό Κόμμα, το RAN που αντικατέστησε το Σοσιαλιστικό Κόμμα, ένα σώμα με 2 κεφάλια, για να ονομάσει την αλήθεια που όλοι έβλεπαν. Η εναλλαγή δεν είχε λύσει τίποτα, είχε βάψει το κέλυφος απλώς με άλλο χρώμα. Στην Ελλάδα έφτασε στο ίδιο αποτέλεσμα από τον αντίθετο δρόμο.
όπου το Μεξικό χρειάστηκε ένα μονοπόλιο, δηλαδή ένα κόμμα για 71 χρόνια, η ελληνική μεταπολίτευση το πέτυχε με το διπολισμό. Και ο διπολισμός είναι το ανθεκτικότερο μονοπόλιο που μπορεί να υπάρχει. Γιατί στο μονοπόλιο φαίνεται, ενώ στον διπολισμό μεταμφιέζεται η επιλογή. Ο πολίτης που εναλλάσσει το γαλάζιο με το πράσινο με το ροζ με το κίτρινο, νομίζει ότι αλλάζει οργανισμό, αλλάζει μόνο το κύτταρο που τη ρουφά. Η ανατομία λοιπόν της βδέλας, γιατί αυτή η εικόνα έχει μια επιστημονική ραχοκοκαλιά και δεν είναι ένα λογοτεχνικό στόλισμα. Οι Ρίτσαρντ Κάτς και ο Πίτερ Μέιρ περιέγραψαν το 1995 αυτό που ονόμασαν κόμμα καρτέλ. Καθώς αδειάζει η κοινωνική βάση ενός κόμματος, το κόμμα ούτε πεθαίνει, ούτε επιστρέφει στην κοινωνία. Στρέφεται στους σπόρους του κράτους και συμπράττει με τους αντιπάλους του για να το μοιραστεί και το κράτος και τους σπόρους, κλείνοντας την πόρτα σε οποιοδήποτε υποψήφιο νέο εισερχόμενο. Πάβει να είναι όργανο της κοινωνίας μέσα στο κράτος και γίνεται όργανο του κράτους σε έναν πόλεμο την κοινωνία. Χρόνια αργότερα, ο Μέιρ το διατύπωσε ακόμα σκληρά στο The Ruling Vote, κοινώς αποφεύγοντας μέσω, θα λέγαμε, δια της κυβερνήσεως. Τα κόμματα αποσύρθηκαν από την κοινωνία και εγκαταστάθηκαν στο κράτος, αφήνοντας πίσω ένα δημοκρατικό κέλυφος χωρίς το περιεχόμενο, κυβερνώντας το κενό. Για την ελληνική περίπτωση δεν χρειάζεται καν να δανειστούμε ξένα εργαλεία. Την ανατομία την έχουν κάνει και δικοί μας. Ο Γιώργος Μαυρογορδάτος περιέγραψε τη μετάβαση από τον παραδοσιακό στο προσωπικό πελατειασμό των τσακιών, στη μαζική πολιτική μηχανή, εκεί που δεν σε εξυπηρετεί πια ο τοπικός παράγοντας, αλλά το κόμμα ως μηχανισμός, ως ένας ζωντανός οργανισμός. Ο Χρήστος Λυριτζής έδωσε στο φαινόμενο το ακριβέστερο του όνομα. Γραφειοκρατικός πελατειασμός. Και εδώ χρειάζεται ακρίβεια, γιατί το παράσιτο δεν το εφεύρε ένα κόμμα. Η παλιότερη δεξιά είχε τη δική της, τη μονοκύτταρη μορφή, την προσωπική πελατεία των τοπικών παραγόντων. Το Πασόκ, μετά το 1981, δεν εισήγαγε τη βδέλα. Την εξέλιξε από μονοκύτταρη σε πολυκύτταρη, καταλαμβάνοντας τη δημόσια διοίκηση και επικίζοντας την με δικά του κύτταρα. Η Νέα Δημοκρατία, επιστρέφοντας στην εξουσία, ρούφηξε από την ίδια φλέβα. Αυτή είναι η στιγμή που το παράσιτο πάβει να τρέφεται απ' έξω και μπαίνει στην κυκλοφορία του αίματος. Εκεί που δεν μπορείς να το βγάλεις χωρίς να ματώσει ο ίδιος ο ξενιστής. Και το πιο βαθύ χτύπημα δεν ήταν καν το κράτος. Ήταν τα ενδιάμεσα σώματα εκεί που η κοινωνία κρατά υποτίθεται τις αμυνές της. Τα συνδικάτα και οι συνεταιρισμοί γεννήθηκαν ως όργανα πίεσης, οργάνωσης της ίδιας κοινωνίας προς την εξουσία, αλλά από το 1981 και μετά μετατράπηκαν στο αντίθετό τους, σε ημάντες μεταφοράς των εντολών του κόμματος, άρα του κράτους, που το κόμμα έχει ήδη ιδιοποιηθεί προς την κοινωνία. Έτσι οι συνδικαλιστικοί ηγέτες εσωματώθηκαν με θέσεις, μισθούς, διορισμούς σε εταιρείες, οργανισμούς του κράτους και μόλις έγιναν κύτταρα του οργανισμού έπαψαν να είναι και ενοχλητικά. Η αυτόνομη φωνή της κοινωνίας δεν θυμώθηκε με τη βία, αγοράστηκε, εξαγοράστηκε και προσαρτήθηκε. Και έτσι εξουδετερώθηκε ακριβώς εκείνος ο μηχανισμός που ίσως θα μπορούσε να αντισταθεί. Και αυτοί οι μηχανισμοί θέλουν τάισμα. Πέρα από το κράτος, τα ίδια τα κόμματα ρούφηξαν χρήματα από τις τράπεζες, δάνεια εκατοντάδων εκατομμυρίων, συχνά χωρίς πραγματική πρόθεση αποπληρωμής, με εγγύηση την κρατική τους χρηματοδότηση. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, το ίδιο. Και γύρω από όλα χτίστηκε ένα πλέγμα διαπλοκής με την ενημέρωση, τα νέα τζάκια, όπου ο ίδιος όμιλος κρατούσε το κανάλι και τον εργολάβο έκανε, την εφημερίδα και τη δημόσια σύμβαση είχε. Και μέσα σε αυτό εσωματώθηκαν άλλες χιλιάδες μικρά κύτταρα, δημοσιογράφοι, τεχνικοί, εργαζόμενοι, που η επιβίωσή τους κρεμόταν ακριβώς από τη διατήρηση αυτής της σχέσης. Και βεβαίως και η τέταρτη εξουσία που υποτίθεται φυλάει, έγινε και αυτή όργανο αυτής της βδέλας. Το πιο τραγικό απ' όλα, μέσα από τη διαδικασία το σύστημα κατέστησε ένα μεγάλο μέρος της ελληνικής κοινωνίας συνένοχο
στον ίδιο της τον αυτεχειριασμό. Δεν χρειάστηκε να την υποτάξει με τη βία, μας έκανε κύτταρά του. Και έτσι μάθαμε να τρέφουμε κι εμείς εκείνο που μας ρούφα. Υπάρχει μια παρηγοριά που η ελληνική κοινωνία την καταπίνει σαν φάρμακο. Ότι φταίει η κακιά ώρα, ο κακός ο υπουργός, ο διεφθαρμένος πρωθυπουργός, ο άγνωστος Χ που κάπου κάποτε αποφάσισε κάτι το οποίο προκάλεσε κάποια συμφορά. Είναι παρήγορο γιατί εξωτερικεύει την ευθύνη. Τη φορτώνει σε ένα πρόσωπο, ώστε να μπορούμε να ονειρευόμαστε ότι αν φύγει αυτός θα διατρεφτούμε. Είναι όμως κάτι ψευδές και η ίδια η βιολογία μας δείχνει γιατί. Ένας οργανισμός που δεν υπάρχει πέρα από τα κύτταρά του, δεν υπάρχει δέλα κατά αυτή, αιωρούμενη πάνω από τα κύτταρα που την αποτελούν, που να μπορείς να την κατηγορήσεις αφήνοντας τα κύτταρα αθώα. Η δέλα είναι τα κύτταρά της. Το στόμα που πήγε στη σάρκα δεν είναι παρά η συντονισμένη λειτουργία εκατομμύριων, θα λέγαμε, κυττάρων, που το κάθε ένα κάνει ταπεινά και ασήμαντα τη δουλειά του. Γι' αυτό ακριβώς και αυτός ο πόλεμος δεν έχει ακριβώς κάποιο στρατηγό. Γι' αυτό και η ευθύνη δεν έχει έναν ένοχο μόνο. Η ευθύνη είναι κατανεμημένη στο σώμα, όπως η ζωή. Ο Βάτσλαβ Χάβελ, ο τελευταίος, αν δεν κάνω λάθος, πρόεδρος της Δημοκρατίας της Τσεχοσλοβακίας, έδωσε το πιο ανελαίητο παράδειγμα. Φαντάσου, έγραφε, ένα μανάβι που βάζει στη βιτρίνα του το σύνθημα του καθεστώτος. Δεν το πιστεύει, το πιο πιθανόν δεν το έχει διαβάσει καν. Το βάζει για να τον αφήσουν ήσυχο. Κι όμως, με αυτή τη μικρή, αστόχαστη πράξη συμμόρφωσης, ο μανάβης πάβει να είναι το θύμα του συστήματος και γίνεται συστατικό του. Το επιβεβαιώνει, το τροφοδοτεί, το κατασκευάζει με το ίδιο το σώμα. Το σύστημα δεν επιβάλλεται πάνω του από κάπου και κάπου έξω. Περνά μέσα από αυτόν. Έτσι είναι και το κομματικό κύτταρο. Ο πάρεδρος που κλείνει τα μάτια, ο διορισμένος που δεν ήξερε, το στέλεχος που απλώς εκτελούσε, ο ψηφοφόρος που πήρε το ρουσφέτη και σώπασε, κανείς τους δεν σχεδίασε τον πόλεμο, αλλά όλοι μαζί είναι ο πόλεμος ενάντια στην κοινωνία. Και εδώ θα έχουμε την τελευταία άμυνα, γιατί πολλοί θα πούνε δεν το καταλαβαίνω. Η Χάνιντ Άρεντ, βλέποντας έναν γραφειοκράτη, τον Άιχμαν, που είχε οργανώσει φρίκι χωρίς να είναι τέρας ο ίδιος, έναν άνθρωπο που απλώς έκανε τη δουλειά του, λογιστική για το χιτλερικό καθεστώς, χωρίς να σκέφτεται τι σήμαινε, κατέληξε στο πιο ανατριχιαστικό συμπέρασμα. Ότι η έλλειψη σκέψης δεν είναι ελαφρυντικό. Είναι το ίδιο το έγκλημα. Όταν οι συνέπειες είναι ορατές, και στην Ελλάδα είναι, με τα άδεια χωριά, τα παιδιά που έχουν φύγει, στη δημιουργία αυτού που δεν γεννήθηκε ποτέ, το να μην σκέφτεσαι είναι μια βολική επιλογή που ίσως η μεγάλη πλειοψηφία την έχει υιοθετήσει. Η άγνοια του κυττάρου για το τι κάνει στο σώμα του δεν το αθώνει, απλώς περιγράφει και το είδος της ευθύνης του. Και ας το πούμε καθαρά, με τη διαβάθμιση που του αξίζει. Δεν είναι όλοι ένοχοι εξίσου. Άλλο ένοχος είναι αυτός που ρουφάει γνώση και πλουτίζει. Άλλο αυτός που απλώς κρατά τη θέση του σε μια αλυσίδα διατροφής. Αλλά κανείς δεν είναι αθώος, γιατί ο παρασιτικός οργανισμός αντλεί τη δύναμή του από αυτό το άθροισμα των μικρών αθώων συμμετοχών. Κάτι που ήδη από τον 16ο αιώνα, όπως έχουμε πει, από τον Εντιέν ντε Λαμπουσί, ο τύραννος δεν έχει μεγάλη δύναμη από εκείνη που του δανείζουν όσοι τον υπηρετούν για ένα μικρό μερίδιο και μαζί τους όσοι υπηρετούν εκείνους σε μια πυραμίδα συνενοχής που μπορεί να φτάσει μέχρι τη βάση. Τη μέρα που τα κύτταρα θα αρνηθούν να τραφούν, το παράσιτο ξέρενεται από μόνο του. Ναι, γιατί η αναζήτηση ενός κακού πρωθυπουργού είναι όχι μόνο μάταιη, αλλά και επικίνδυνη. Γιατί υπόσχεται μια θεραπεία με αποκεφαλισμό εκεί όπου δεν υπάρχει στην πραγματικότητα κεφάλι για να κοπεί. Κόβει ένα πρόσωπο και το σώμα αναπληρώνει το κύτταρο πριν κλείσει την πληγή. Η μόνη ειλικρινής διάγνωση είναι και η πιο δυσάρεστη. Η ευθύνη για την κλεμμένη ευτυχία, ευημερία και δημιουργία αυτού του τόπου δεν κρέμεται από έναν ένοχο. Είναι διάθετη και διάχυτη
στο ίδιο το σώμα. Κύτταρο το κύτταρο διάλεξε να είναι βδέλα. Και για να μην μιλάμε αφηρημένα, όταν λέμε ότι το παράσιτο τρέφεται, ας δούμε τι είναι η τροφή. Είναι το πιάτο του φαγητού που λείπει από το τραπέζι ενός οικογενειάρχη. Είναι το μέλλον που αφαιρείται από ένα παιδί προτού αυτό καν γεννηθεί, προτού καν αναπτυχθεί. Είναι το δικαίωμα στην υγεία που στερείται ένας άρρωστος επειδή το νοσοκομείο δεν έχει, δεν προλαβαίνει, δεν προφταίνει. Είναι ο αξιοπρεπής θάνατος που δεν χαρίζεται σε έναν γέρο, γιατί ακόμα και το τέλος του έχει γίνει κόστος που κάποιος πρέπει να το περικόψει. Αυτά δεν είναι μεταφορές, είναι ο πραγματικός μεταβολισμός του οργανισμού μετρημένος σε ζωές. Και μπροστά σε αυτά έρχεται πάντα η ίδια η φωνή να δείξει προς τα έξω, φταίει ο τάδε υπουργός, φταίει κακιά η ώρα, φταίει ο άγνωστος χ. Όχι. Είναι συλλογική ευθύνη, όπως συλλογική είναι η ευθύνη μιας κοινωνίας για το που φτάνει. Και ακριβώς επειδή είναι συλλογική ευθύνη, είναι συλλογική και η τιμωρία μας. Τιμωρούμαστε όλοι μας για τις απερισκεψίες, τα λάθη, για τα χρόνια που κοιτούσαμε αλλού. Οι αρχαίοι το ήξεραν καλά. Η πληρώνει η πόλη ολόκληρη για την ύβρη που διαπράχθηκε στο όνομά της. Και ο λοιμός δεν ρωτάει ποιος αμάρτησα. Εδώ όμως χρειάζεται μια σκληρή διάκριση, αλλιώς η αλήθεια γίνεται αδικαία. Η τιμωρία είναι συλλογική με το χειρότερο δυνατό τρόπο. Δεν σέβεται τη διαβάθμιση ενοχής. Πέφτει όμως βαρύτερη ακριβώς πάνω σε εκείνους που ευθύνονται λιγότερο. Και ποιοι είναι αυτοί? Τα παιδιά, οι άρρωστοι και οι γέροι. Αυτό δεν είναι δικαιοσύνη που αποδίδεται στον καθένα το μερίδιό του, είναι η φύση της τραγωδίας. Και ταυτόχρονα το βαρύτερο κατηγορητήριο, ένα σώμα που το κύτταρο διάλεξε να τρέφεται από τον εαυτό του, καταλήγει να τιμωρεί πρώτα του τα πιο αθώα κύτταρα. Να γιατί ο δρόμος προς τα εδώ αξίζει να υποθεί με ημερομηνίες και να δούμε πώς ένα σώμα φτάνει να τρώει τα παιδιά του. Και όταν λέω πως φτάνει, μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο του τεράστιου χρέους και της τεράστιας αποπληρωμής τόκων που υπερκαλύπτουν το χρέος, είναι το αποτέλεσμα. Είναι το βαρύ αποτέλεσμα. Και μέσα σε αυτή τη διαδικασία υπάρχει και η ομερτά των πολιτικών κομμάτων. Ο μεταβολισμός λοιπόν μπορεί να αλλάξει μόρφη. Όμως για να δούμε πώς αυτό επηρέασε, παράδειγμα, τα δύο στοιχεία που χρειάζεται ένας λαός, την τροφή και την ενέργεια, θα το εξετάσουμε λοιπόν πίσω στο στούντιο Focus 103,6. Πριν λαλήσει το μαύρο πρόβατο με τον Αλέξανδρο Τσίγκον, κάνουμε μια έτσι ανακεφαλαίωση. Το πρώτο που θα πούμε πως ξεκινήσαμε, ότι αν για παράδειγμα η Ελλάδα δανειζόταν 400 δισεκατομμύρια για 50 χρόνια, θα πλήρωνε 153. Θα πλήρωνε 113 δις για τόκους και θα έχει αποπληρώσει και το κεφάλαιο. Σε αντίθεση με ότι μας έχουν χρεώσει, και δεν είναι ξένοι μόνοι τους, είναι αυτά τα κόμματα καρτέλ τα οποία κυβερνάνε και έχουν όλες τις υπόγειες διαδρομές μεταξύ τους. Θα φτάσουν αυτά που θα πληρώσουμε τα 900 δις. Δείξαμε ότι στην περίοδο του από το 70 μέχρι το 2020, μέχρι το 2000, είχαμε αποπληρώσει ό,τι είχαμε δανειστεί, νομίζω 140 περίπου δις, και είχαμε πληρώσει 171 δις σε τόκους και κεφάλαιο και τόκους. Το κεφάλαιο έμεινε σταθερό. Τώρα, ως το 2009 η φλέβα ήταν μία και ολοφάνερη. Το εθνικό έλλειμμα. Το παράσιτο τρεφόταν με τα δανεικά που το ίδιο κράτος, το κράτος τα τύπωνε ως συνένεση, διορισμοί, επιδόματα, ρουσφέτια έργα και ο δικομματισμός Πασόκ και Νέας Δημοκρατίας εναλλαγή στην ίδια πληγή. Ο πολίτης άλλαζε κύτταρο, αλλά όχι οργανισμό.
Η τροφή φαινόταν αστήρευτη γιατί ήταν κλεμμένη από το μέλλον, από το ίδιο εκείνο το παιδί που δεν είχε γεννηθεί ακόμα για να διαμαρτυρηθεί. Και μετά ήρθε η στιγμή που έπρεπε να σκοτώσει η συνθήκη το παράσιτο, αλλά δεν το σκότωσε. Το 2010 τα μνημόνια έσφιξαν τη λαβίδα πάνω στην παλιά φλέβα. Το εγχώριο έλλειμμα έκλεισε, ενώ η κοινή αφήγηση σφάλει λέγοντας ότι το πελατειακό κράτος κατέρευσε. Δεν κατέρευσε, μεταμφιέστηκε. Η κρίση αντί να χωρίσει τους δύο οργανισμούς τους ένωσε. Μπροστά στο δεν υπάρχει άλλη εναλλακτική, τα συστημικά κόμματα έπαψαν να προσποιούνται ανταγωνισμό, συνέκλυναν στην ίδια διαχείριση, κορυφαία στιγμή η τεχνοκρατική κυβέρνηση του 2011, όπου οι δύο βέλες ρούφηξαν από κοινού μαζί με τους υπόλοιπους 3-4 που συμμετείχαν σε αυτή τη διακυβέρνηση των προγραμμάτων κοινοφιλούς εργασίας, θέσεις που παρακάπτουν ή αλλοιώνουν το ρόλο του ΑΣΕΠ, μια ολόκληρη τάξη εργαζομένων να κρατιέται δεμένη στην ελπίδα της ανανέωσης, το εργατικό δίκαιο που θα προστάτευε τον εργαζόμενο από αυτή την ομηρία αποδομήθηκε, η μονιμότητα έγινε προσωρινότητα, η εξαρτίαση έμεινε ίδια και ακόμα μεγαλύτερη, γιατί τώρα ανανεώνεται κάθε 8 μήνες. Και όταν η παλιά φλέβα στέγνωσε, το παράσιτο βρήκε καινούρια, την ευρωπαϊκή. Αυτή είναι η αλήθεια που η αφήγηση περί κατάρρευσης δεν μπόρεσε να δει, γιατί δεν διατυπώθηκε πριν ανοίξει ο νέος κουρνός. Από το 2019 και μετά, ο μεταβολισμός επαναθεμελιώθηκε πάνω στις μεταβιβάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το Ταμείο Ανάκαμψης περίπου 31 δισεκατομμύρια από το 2021 στο 2026, το ΕΣΠΑ, οι αγροτικές ενισχύσεις, το ίδιο στόμα, άλλη φλέβα. Και δεν χρειάζεται να ανησυχεί κανείς ότι κλάπηκαν όλα τα δισεκατομμύρια, αρκεί να δει κανείς την αρχιτεκτονική της διανομής. Ποιος παίρνει την ανάθεση και ποιος παίρνει την επιδότηση. Ποιος διαχειρίζεται το ταμείο, για να καταλάβει ότι η λογική δεν άλλαξε, παρά μόνο η πηγή. Και η κατεύθυνση, όχι στην παραγωγική ανασυγκρότηση που θα έβγαζε τη χώρα από τη μέγενη, αλλά σε ένα νέο κύκλο κατανάλωσης, προσόδου και επιδομάτων που τη συντηρεί. Συντηρεί την εξάρτηση αντί να προάγει την παραγωγή. Και το παράσιτο κάθε τόσο πιάνεται στα πράσα. Ο ΠΚΠ, εκτιμόμενη ζημιά 2,68 δισεκατομμύρια. Το παράσιτο πιασμένο τη στιγμή που τρώει, με φαντάσματα ζώων, επιδοτήσεις, ενώ οι πραγματικοί κτηνοτρόφοι δεκάδες χιλιάδες απλήρωτοι στην ουρά. Και η καταστροφή κρύβεται πίσω από τα φαντάσματα, έχει όνομα και αριθμούς. Ας δούμε λοιπόν πως αυτές οι δεκαετίες έχουν φροντίσει και σε ποια κατάσταση έχουν φέρει, σε μια απογραφή θα λέγαμε της κτηνοτροφίας. Τα βοηδή μειώθηκαν κατά 20%. Οι αίγες κατά 40%. Τα πρόβατα κατά 20 και κάτι %. Οι χείροι κατά 22%. Τα πουλερικά κατά 36%. Το βαρύτερο ζήτημα δεν είναι τα ζώα, είναι οι ίδιοι άνθρωποι. Γιατί στο ίδιο διάστημα οι κτηνοτροφικές εκμεταλλεύσεις, οι ίδιοι παραγωγοί εξαφανίστηκαν. 2-3 φορές γρηγορότεροι από τα κοπάδια. Οι εκμεταλλεύσεις χείρων μειώθηκαν κατά 70%. Των εγωοειδών κατά 50%. Των προβάτων κατά 40%. Τη στιγμή που ο αριθμός των ίδιων ζώων έπεφτε αντίστοιχα. Και ο κλάδος δεν συρρικνώθηκε ομοιόμορφα, ο μικρός οικογενειακός περιφερειακός παραγωγός εξοντώθηκε. Και ό,τι απέμεινε συγκεντρώθηκε σε λιγότερα, μεγαλύτερα χέρια. Η ίδια λογική συγκέντρωσης που έχουμε δει στην ενέργεια και στα έργα, τώρα και στο πιάτο. Και το ανθρώπινο τίμημα επιβεβαιώνει. Κάτοχοι και εργαζόμενα μέλη της οικογένειας που μειώθηκαν κατά 40%. Η ύπαιθρος δεν έχασε μόνο κοπάδια, έχασε ανθρώπους. Και το τελευταίο νούμερο που ξεσκεπάζει αυτόν τον μηχανισμό είναι η στατιστική έρευνα της Ελστάτ που μετρούσε 2,5 εκατομμύρια αίγες και 595.000 βοηθοί, τα μητρώα του Υπουργείου, πάνω στα οποία πληρώνονταν οι επιδοτήσεις, εμφάνιζαν το 2025 17 εκατομμύρια εγωπρόβατα και σχεδόν 1 εκατομμύριο βοήθη, διπλάσια από τον πραγματικό και βάλε πληθυσμό. Αυτή η απόσταση ανάμεσα στα ζώα που μετράει η στατιστική και στα ζώα που πληρώνει το κράτος είναι αριθμημένα, είναι τα φαντάσματα του ΠΚΠ. Το σύστημα τάιζε ζώα που δεν υπήρχαν την ώρα που τα υπαρκτά ξεψυχούσαν.
Και εδώ χρειάζεται να ξεσκεπάσουμε το πιο ύπουλο κόλπο, γιατί με αυτό καθησυχάζει πολλές φορές ο λαός. Όταν το σύστημα καυχέται για την αξία της αγροτικής παραγωγής, μετράει χρήμα. Και το χρήμα το φουσκώνει ο πληθωρισμός των τιμών. Το πραγματικό μέγεθος δεν είναι η αξία, είναι όγκος. Πόσο τόνοι σιτηρών π.χ. βγαίνουν γενικώς από το ελληνικό χώμα. Και εκεί η εικόνα αντιστρέφεται. Στα σιτηρά μόνο, στη δεκαετία από το 13 έως το 22, οι καλλιεργούμενες εκτάσεις έπεσαν κατά 36%. Ο όγκος παραγωγής κατά 47%. Και μιλάμε για το ψωμί, το μαλακό σιτάρι. 54% για το αραβόσιτο, 50% για το σκληρό σιτάρι. Παράγουμε λιγότερα, τα πληρώνουμε ακριβότερα και η αξία ανεβαίνει και η στατιστική της ανάπτυξης μας κοιμίζει την ώρα που η παραγωγική βάση έχει διαλυθεί. Το τίμημα αυτής της συρρήγνωσης έχει όνομα και λέγεται επισιτιστική εξάρτηση. Η χώρα έπαψε να μπορεί να τρέφει τον εαυτό της. Στην πλειονότητα των φυτικών προϊόντων, ο βαθμός αυτάρκειας, πόσο από την κατανάλωση δηλαδή καλύπτει από την εγχώρια παραγωγή, έπεσε κάτω από το μισό. Στη ζάχαρη έχουμε βαθμό αυτάρκειας 1,9. Στη σόγια έχουμε 5,2. Στο μαλακό σιτάρι, δηλαδή ο βαθμός αυτάρκειας, μόνο το 25% του πληθυσμού μπορεί να θραφεί σε περίπτωση κρίσης. Τα όσπρια, όπως είναι οι φακές, έχουμε δυνατότητα αυτάρκειας μόνο 40%. Στο βόλιο κρέας έχουμε δυνατότητα αυτάρκειας 30%. Στο κρέας σε σύνολο έχουμε τη δυνατότητα αυτάρκειας στο 50%. Η ζάχαρη στο 1,9 δεν είναι ο καταναλωτής, λέω, το αγοράζει 1,5 ευρώ. Και η διαφορά δεν είναι η αγορά που δουλεύει, είναι η αρπαγή. Γι' αυτό και το φθηνό εισαγόμενο δεν φτάνει ποτέ φθηνό στον καταναλωτή. Τη φθήνια τη ρουφάει η αλυσίδα, τσακίζει το παραγωγός, πληρώνει ακριβά ο καταναλωτής και το κέρδος μένει στη μέση. Και εκεί που το κράτος όφιλε να φυλάει, διάλεξε να κοιμάται. Ο ύπνος του είναι ακριβώς επειδή αυτή είναι η τροφή του. Και όταν λέμε κράτος, εννοούμε αυτό το κομματικό κράτος στην Ελλάδα. Το λαθρεμπόριο καυσίμων στοιχίζει στο δημόσιο εκατοντάδες εκατομμύρια το χρόνο. Ένας ελεκτικός μηχανισμός που έχει πάψει να υπάρχει. Δεν χρειάζεται λοιπόν να διευθύνει το κόμμα τα κυκλώματα, αρκεί να μην τα βλέπει. Αυτή η επιλεκτική τύφλωση είναι η καθαρότερη μορφή του πολέμου δια της παράληψης. Το κόμμα μέσω του κράτους δεν αδυνατεί να προστατεύσει το ταμείο και τον πολίτη. Διαλέγει να μην το κάνει. Και πάμε στην ενέργεια. Το σώμα αφαίρεσε από τον ίδιο το λαό το καύσιμο, η απολιγνητοποίηση, εθελούσια και μονομερής, χωρίς καμιά υποχρέωση από τις Βρυξέλλες, τη στιγμή παραδείγματος χάρη που η Γερμανία και η Πολωνία κρατούσαν τον άνθρακά τους έως το 2038 και πέρα και γκρέμισε μια εγχώρια κυρίαρχη πηγή δική μας και την εγκατέστησε με εισαγόμενο αέριο. Από το 24% της ηλεκτροπαραγωγής, ο λιγνίτης έπεσε στο 5% μέσα σε 6 χρόνια. Και το 22 η χώρα πλήρωσε γύρω στα 7 δισεκατομμύρια για εισαγωγές αερίου, εκεί που το φυσιολογικό ήταν 1 δισεκατομμύριο. Το πιο εύλογο. Ο ίδιος κατασκευαστικός πόλος που παίρνει τα οδικά έργα ελέγχει πλέον και την πύλη εισαγωγής του υγροποιημένου αερίου. Δρόμοι και ενέργεια στα ίδια χέρια. Αξίζει να μετρηθεί το μέγεθος της απώλειας. Για να θυμηθούμε τι ήταν η ΔΕΗ. Ιδρύθηκε το 1950 προς χάρη του δημοσίου συμφέροντος. Το 1956 ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο πατριάρχης της ίδιας δεξιάς, που 70 χρόνια θα παραδίδεται τη ΔΕΗ στα φαντς, την έκανε, μάλλον μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ, την έκανε μοναδικό φορέα παραγωγής και διανομής, κρατικοποιώντας 415 εταιρείες ελληνικές και ξένες ενάντια σε αυτό που ονομάστηκε απεικιοκρατία του ρεύματος, κρατικοποιώντας την με χρήματα του ελληνικού λαού. Και χτίστηκε ένας πυλώνας εθνικής ανεξαρτησίας. 44 εργοστάσια, ορυχεία, φράγματα, ένα ολόκληρο δίκτυο. Και αυτό το δίκτυο δούλευε μέχρι την εποχή του Σιμιτιστάν. Το 2004 είχε τζίρο 4 δισεκατομμύρια και κέρδη 439 εκατομμύρια. Παραδομένη, κερδοφόρα και νοικοκυρεμένη. Και από εκεί αρχίζει κάτω βόλτα. Τα κέρδη από τα 210 φτάσαν στα 40, οι ζημιές το 2013 τα 225 και ώσπου το 2019
η άλλοτε ναυαρχίδα των Βαλκανίων να αξίζει στο χρηματιστήριο μόλις 612 εκατομμύρια. Είτε από σχέδιο είτε από εγκατάλειψη η διαδρομή είναι ίδια. Μια κερδοφόρα δημόσια επιχείρηση αφέθηκε να βυθιστεί, όπου η ευτέλειά της να κάνει το ξεπούλημα να μοιάζει λογικό. Και ο κύκλος κρίνει με τη μαύρη ηρωνία της ιστορίας. Η επιχείρηση που γέννηθηκε για να διώξει την ξένη αποικιοκρατία του ρεύματος επέστρεψε 70 χρόνια μετά στα ξένα χέρια. Παντού είναι και όλα τα μέλη της εμπλεγμένα. Η CVC λοιπόν με 343 εκατομμύρια μετοχές που αγόρασε στα 9 ευρώ, το 2026 άρχισαν πάνω από 18 ευρώ. Και ο λαός δεν έχασε μόνο το φθηνό το καύσιμο, και το Made in Greece ρεύμα βγαίνει πλέον από μετόχους. Δύο πράγματα κρατούν τον λαό όρθια όταν χτυπάει η κρίση. Το πιάτο του και το ρεύμα του. Εξάρτηση και σε ξένη ιδιοκτησία. Ό,τι θα του χρειαζόταν για να αντέξει στην επόμενη κρίση, του το αφαίρεσε εκ των προτέρων και μας έχουν αφήσει ξεγυμνωμένους. Τα ονομάζουμε σκάνδαλα για να κρατήσουμε τις εξαιρέσεις, γιατί αν είναι εξαιρέσεις, τότε το σύστημα από κάτω είναι υγιές και απλώς η ηγεσία του είναι κακή. Δεν είναι εξαιρέσεις, είναι τα σημεία όπου το στόμα του παράσιτου φάνηκε μέσα από το δέρμα. Και όλα έχουν την ίδια ανατομία. Μια δημόσια λειτουργία αδειασμένη, ένα ιδιωτικό όφελος εξαντλημένο και ένας μηχανισμός ελέγχου που διάλεγε να κοιτάξει αλλού την ώρα που καθήλωνε αυτόν τον λαό σε ένα ατελείωτο αέναο χρέος. Είτε τα τέμπη, είτε το μάτι, είτε αφορά το Χρήστο του Σπίριτζη και του ΣΥΡΙΖΑ και τον Κώστα Καραμαλή, είτε τα υποβρύχια επί Τσοχατζόπουλου, παρήγγειλε 4 σκάφη τύπου 2.14 και ο Έλληνας φορολογούμενος πλήρωσε τελικά πάνω από 2 δισεκατομμύρια. Το ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας. Το ΤΑΙΠΕΔ, οι ιδιωτικοποιήσεις προσφέρουν το τελειότερο συμμετρικό τεκμήριο. Ο ΣΥΡΙΖΑ που ανέβηκε καταγγέλλοντας τη συνέχισε ως εξουσία. Το ερώτημα ποιος θα πουλήσει χειρότερο από τον άλλον απαντιέται μόνο του. Η προεκλογική ρητορική είναι πάντα η μεμβράνη του κυτάρου. Η μετεκλογική συνέχεια είναι και το κοιτόπλασμά του. Η αναλλαγή δεν αλλάζει την αρχιτεκτονική, την νομιμοποιεί. Και στην ίδια την τιμωρία του λαού αφήνει το αποτύπωμά του. Όχι με νοθεία, πολύ πιθανή, αλλά με κάτι πάρα πολύ υπερασπίσιμο, την αδιαφάνεια. Και αν ψάξεις το κοινό νόμο, και τι έγραψε ο Πίτερ Μέιερ γι' αυτό, τα κόμματα που αποσύρθηκαν από την κοινωνία και καταστάθηκαν στο κράτος, κυβερνώντας το κοινό. Ο ανταγωνισμός αφορά ποιος θα διαχειριστεί το αιχμάλωτο κράτος και όχι αν θα πάψει να είναι αιχμάλωτο. Ουρλιάζουν για πρόσωπα για σκάνδαλα, εκεί το διέρη βασίλευε. Αυτό δεν είναι απλώς μια μεταφορά. Είναι ακριβώς η λειτουργία που χρειάζεται. Και το βαθύτερο σημείο, κάθε κόμμα χρειάζεται τον αντίπαλό του. Το πράσινο κύτταρο χρειάζεται το γαλάζιο το ροζ, για να κρατά κινητοποιημένη τη δική του βάση. Και αντιστρόφως. Ο επιφανειακός ανταγωνισμός είναι στα βαθιά τους εκεί υπόγεια η συνεργασία. Μοιράζονται την αγορά, το εκλογικό σώμα, κρατούν τους νεοεισερχόμενους πιθανά απ' έξω. Αυτό είναι καρτέλ με την κυριολεκτική έννοια. Οι οργανισμοί δεν είναι εχθροί, είναι τα μέρη του ίδιου πεπτικού συστήματος. Και ο διχασμός στρέφεται καθημερινά μέσα από τα μέσα ενημέρωσης, κάποια από τα οποία ζουν από τους ίδιους κρατικούς και ευρωπαϊκούς κρουνούς, μέσα από την αναγωγή κάθε ζητήματος σε φιλετική πίστη, μέσα από τη μεταμόρφωση των πολιτών σε οπαδούς. Μια κοινωνία οπαδών δεν μπορεί να δει ότι αυτές οι ομάδες ανήκουν στο ίδιο πρωτάθλημα και ότι το πρωτάθλημα ανήκει στο παράσιτο. Και εδώ έρχεται και ο μύθος της αριστείας. Είναι ελκυστικό γιατί κολακεύει. Υπόσχεται ότι απλώς δεν είχαμε τους σωστούς ανθρώπους σωστές θέσεις. Και είναι ψευδές, γιατί το πρόβλημα δεν ήταν ποτέ η ικανότητα. Ήταν ο προσανατολισμός. Το Ταμείο Ανάκαμψης είναι η τέλεια δοκιμασία αυτού του μύθου. Περίπου 36 δισεκατομμύρια. Η κυβέρνηση προβάλλει ότι εκμεταλλεύτηκε το 68% προς όφελος της Ελλάδας, από τους πρώτους Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα στοιχεία όμως της ίδιας της Τράπεζας Ελλάδος, οι άριστοι διαχειρίστηκαν άριστα τη ροή προς τα εκεί που έπρεπε να κατευθυνθεί. Να γιατί ο σεμνός, ευφυής, έτοιμος πολιτικός που τιμάει την ψήφο δεν είναι αφέλεια απέναντι στην τεχνοκρατία. Είναι το μόνο μέγεθος που πραγματικά μετράει.
Η αριστεία είναι απλώς το 1998, 1932, 2010. Αυτά δεν είναι ατυχήματα. Είναι η κανονική λειτουργία ενός κράτους που καταναλώνει περισσότερα από όσα παράγει και καλύπτει τη διαφορά με δανεικά. Πάνω σε αυτή τη τυφλότητα χτίζονται δύο κυρίαρχες λογικές. Η μία είναι φιλελεύθερη. Λέει, αν η Τουρκία βγάζει λεμόνια φθηνότερα, ας τα πάρουμε από εκεί και ας αφήσουμε τα δικά μας στην άκρη. Η άλλη της αριστεράς λέει, ας μοιράσουμε δικαιότητα τον πλούτο. Και οι δύο ακούγονται λογικές. Και οι δύο αγνοούν το ίδιο πράγμα επίτηδες. Ότι για να αγοράσεις φθηνά, απ' έξω πρέπει να πληρώσεις με τις δικές σου εξαγωγές. Και για να μοιράσεις πλούτο, θα πρέπει πρώτα να τον παράγεις. Όταν λοιπόν δεν παράγεις, αλλά δανείζεσαι, τίποτα από αυτά τα δύο δεν ισχύει. Και να για το φθηνό λεμόνι είναι ψευδός φθηνό. Δεν το πληρώνεις με λεμόνια που πούλησες, το πληρώνεις με δανεικά, γιατί το εμπορικό σου ζύγιο είναι διαρκώς ελαττωματικό. Άρα στην τιμή πρέπει να προσθέσεις και τον τόκο του δανείου που το χρηματοδότησε. Και κάτι χειρότερο. Το κόστος του δικού σου λεμονόδενδρου που ξεράθηκε επειδή σταμάτησες τις ακτοκαλλιέργειες. Κάθε φθηνή εισαγωγή σκοτώνει λίγο ακόμα από την εγχώρια παραγωγή και αυτό βέβαια έχει κάνει μια τεράστιο χάραγμα, μια τεράστια χαράδρα, μια άβυσσο στην εξάρτηση. Μεγαλώνει το επόμενο δάνειο και είναι ο φαύλος κύκλος που μοιάζει με οικονομία και είναι χρέος. Αυτό λοιπόν δεν είναι μια θεωρία. Θα σας πω κάτι. Για παράδειγμα. Στα ερημωμένα λοιπόν χωριά, στο γυρασμένο πληθυσμό, στα καμένα βουνά και σε ένα λαό όμηρο εισαγωγών των οποίων η τιμή κρέμεται από πολέμους μακρινούς και από εκλογές σε άλλες υπήρους, τελικό κόστος είναι ανυπολόγιστο ακριβότερο. Και προσέξτε κάτι, μια τρομακτική επίθεση, μάλλον επίπτωση, την οποία είχε αυτή η διάρθρωση που τα πολιτικά κόμματα έχουν φτιάξει για την ίδια την Ελλάδα. Οι μεγάλες πυρκαγιές άρχισαν να υπάρχουν και να πληθαίνουν ακριβώς από τη δεκαετία του 70 και μετά. Πάνω στο κύμα της αστιφιλίας και της μετανάστευσης του 60, τότε που άδειασαν τα ορεινά χωριά και το δάσος έπαψε να έχει ανθρώπους να το φροντίσουν, να το βοσκούν, να μαζεύουν τα ξερά του. Πριν από το 1970 έκαιγε μια φωτιά κατά μέσο όρο περίπου 110.000 στρέμματα το χρόνο. Από τότε η καμένη έκταση εκτινάθηκε. Η ερημιά δεν είναι μεταφορά, είναι καύσιμη ύλη. Σκεφτείτε ότι μόνο πέρσι που έμαθε να καταναλώνει δανεικά και τον απέτρεψαν από το να παράγει. Το φθηνό λεμόνι και η δίκαιη αναδιανομή είναι δύο όψεις δραστηριότητα δια της παραλήψεως. Αυτός ο πόλεμος γίνεται και με σχέδιο και με μοιοπία. Σχεδιάστηκε ερήμωση υπαίθρου, σχεδιάστηκε ενεργειακή εξάρτηση. Το κάθε ένα ξεχωριστά με μια μικρή τοπική προσωρινή προσωπική επιλογή. Ο διορισμός που εξυπηρετεί μια πελατεία, η ανάθεση που ευνοεί έναν ημέτερο, η επιδότηση που κερδίζει μια ψήφο, η μονάδα που κλείνει για ένα βραχυπρόθεσμο όφελος. Κάθε μια λογική για αυτό το κύτταρο που την έκανε και όλες μαζί είναι καταστροφικές για αυτό το σώμα. Έτσι αφαιρέθηκαν και τα δύο θεμέλια, και η τροφή και η ενέργεια. Γι' αυτό εγώ το λέω προδοσία. Με τις χιλιάδες μικρές αποφάσεις μειοπικού συμφέροντος, κάθε μία από τις οποίες κοίταζε το κέρδος της στιγμής και καμία δεν κοίταζε το μέλλον του τόπου. Και αν η ευθύνη είναι συλλογική, αν το παράσιτο και τα κύτταρά του, τότε η διάγνωση είναι και πρόγνωση. Μην νομίζετε ότι υπάρχει κεφάλι για να κοπεί. Κόβεις το ένα πρόσωπο, το σώμα αναπληρώνει το κύτταρο πριν κλείσει την πληγή. Η αναζήτηση δεν μετασχηματίζει λιοντάρι. Το μεγαλύτερο μέρος της ενέργειάς του φεύγει. Φεύγει σαν ζέστη, σαν κόπος, σαν σκουπίδι. Από ολόκληρη την αντιλόπη που τρώνε λιοντάρι, κατορθώνει να πάρει μόνο το 27% της ενέργειας που χρειάζεται για τον εαυτό του. Τα υπόλοιπα 73% δεν πάνε πουθενά, απλώς χάνονται. Έτσι δουλεύει η φύση. Κάθε φορά που η ζωή περνάει από το στόμα του ενός στο άλλο, το περισσότερο μέρος αυτής της ενέργειας πεθαίνει στη μέση. Τώρα, στη θέση αντιλόπης, ας βάλουμε τον κόπο ενός ολόκληρου λαού.
Το σουτάρι του, το ρεύμα του, τα χρόνια της δουλειάς του. Και στη θέση του λιονταριού τους μηχανισμούς που τον τρώνε. Και αυτοί, όπως το λιοντάρι, δεν κρατάνε όλο το ζώο, κρατάνε μόνο το κομμάτι τους. Το υπόλοιπο, που είναι το πολύ περισσότερο, δεν το χαίρεται κανείς. Χάνεται στη σπατάλη, στη διαφθορά, στα μισοτελειαμένα έργα και στα άδεια χωριά. Και όταν το κρέας δεν φτάνει, το δανείζεται. Γιατί τρώνε σήμερα στην αντιλόπη του αύριο. Γι' αυτό το χρέος δεν δηλώνει ποτέ. Κάθε χρονιά τρώμε λίγο από το μέλλον και κάθε μέλλον θα έρχεται πάντα πιο φτωχό. Και το μέλλον δεν είναι μια αφηρημένη λέξη, έχει ένα πρόσωπο. Τα παιδιά. Κάθε τι ιδανικό που παίρνετε σήμερα για να ταΐσει το παράσιτο, το υπογράφουν άνθρωποι που δεν έχουν γεννηθεί ακόμα, τα παιδιά που δεν ρωτήθηκαν, που δεν ψήφισαν, που δεν πήραν τίποτα, που δεν κληρονόμησαν, παρά μόνο το λογαριασμό. Δεν τρώμε μόνο τη δική μας αντιλόπη, τρώμε και τη δική τους, προτού καν κάτσουν στο τραπέζι. Και όλο αυτό το βάρος του πολέμου μετακυλίεται στην πλάτη τους. Αυτό το μικρό κομμάτι που κρατάμε για τον εαυτό μας ήταν ακριβώς εκείνο που έπρεπε να πάει στο λαό του. Δηλαδή, δεν είναι μόνο ότι μας τρώνε, είναι ότι για να πάρουν το δικό τους μερίδιο καταστρέφουν πολλαπλάσιο από όσο κερδίζουν. Χάνουμε όλοι, και εμείς που μένουμε νηστικοί, και η ίδια χώρα που βλέπει ή έχει δει τον πλούτο της να έχει εξατμιστεί. Κερδίζει μόνο μια μικρή ομάδα και μόνο για λίγο. Γιατί αυτός είναι ο νόμος που δεν παρακάπτεται με τίποτα. Τίποτα δεν γεννιέται από το πουθενά και κάποιος πάντα θα το πληρώνει. Και κάθε φορά που αλλάζει χέρια, το μεγαλύτερο μέρος αυτού χάνεται για πάντα. Αυτή είναι η νόμη της θερμοδυναμικής, εφαρμοσμένη πάνω μας. Οι μηχανισμοί δεν μπορούν να τους παραβιάσουν. Απλώς φρόντισαν να στέκονται στη σωστή πλευρά, να κρατάνε το κομμάτι που σώζεται και να αφήνουν σε εμάς τη ζεύγη. Έχει εκατομμύρια μικρά κύτταρα. Πώς φεύγει μια βδέλα? Έχει εκατομμύρια μικρά κύτταρα. Πώς φεύγει μια βδέλα που είσαι εσύ ο ίδιος? Με έναν τρόπο. Το πιο απλό. Σταματίζεις να την ταΐζεις. Κάθε κοινωνία στέκεται πάνω σε μια ενεργειακή πυραμίδα, φίλες και φίλοι. Χρειάζεται καθαρό ενεργειακό πλεόνασμα. Χρειάζεται περισσότερη ενέργεια από όσους ξοδεύει για να την αποκτήσει, ώστε να συντηρεί την πολυπλοκότητά της, τους θεσμούς, την παραγωγή, την κοινωνική πρόνοια, τον πολιτισμό της. Ο δείκτης που το μετράει αυτό λέγεται η ροή. Η απόδοση ενέργειας επί της ενεργειακής επένδυσης. Όταν ο δείκτης πέφτει, όταν αντικαθιστά σε ένα πυκνό εγχώριο καύσιμο με εισαγόμενο που πρέπει να το αγοράσεις με χρέος, η πυραμίδα στενεύει. Και κάτω από το κατόφλι έχετε ένας γκρεμός. Το σημείο όπου η κοινωνία δεν έχει πια αρκετό πλεόνασμα για να κρατηθεί όρθια στην πολυπλοκότητά της. Και το επόμενο βάρος είναι ήδη εδώ. Οι νέες ψηφιακές υποδομές, τα κέντρα δεδομένων, η τεχνητή νοημοσύνη, τα ενεργοβόρα ορυχεία ρεύματος, η ίδια η ΔΕΗ, στρέφει εκεί δισεκατομμύρια. Μια χώρα που παρέδωσε την ενεργειακή της κυριαρχία φορτώνει τώρα πάνω στο εξαρτημένο της δίκτυο ένα καινούριο τεράστιο καταναλωτή που θα τον πληρώσει ξανά με εισαγωγή και με δάνειο. Η πυραμίδα και ο γκρεμός δεν είναι μεταφορές. Είναι η φυσική κάτω απ' όλα όσα έχουμε περιγράψει. Και αυτό θα είναι και το αποτέλεσμα. Όσο επιτρέπουμε τα πολιτικά κόμματα, τα αποκομμένα από την κοινωνία, τα μέλη τους, τα ενσωματωμένα στην κοινωνία, να λειτουργούν ως βδέλες, όχι μόνο πάνω στο σήμερα, όχι μόνο πάνω στο χθες, αλλά και στο αύριο μας. Δύσκολο. Αλλά νομίζω ότι είναι καλύτερα να πονέσεις μία φορά αφαιρώντας τις βδέλες παρά να μείνεις εκεί πονώντας σε διάρκεια και συντηρώντας τις. Αυτά είχα να πω λίγο πολύ. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλες και για όλους